λεπτού σιγή βεβαίως πριν από το παιχνίδι για τα θύματα του φωνικού σεισμού στην Ιαπωνία. Ήταν επίσημος προσκεκλημένος της ΠΑΕ Ολυμπιακός και του Προέδρου του Βαγγέλη Μαρινάκη, ο πρέσβης της Ιαπωνίας στην Ελλάδα, ο κύριος Χιρόσι Χόντα. Βλέπουμε εδώ τους δύο άνδρες. Απόλυτη σιγή στο γήπεδο Γεώργιος Καραϊσκάκης για τα θύματα του σεισμού. Ο Ολυμπιακός μπήκε με πάρα πολύ δυνατό τρόπο και στο δεύτερο λεπτό ο Τζεμπούρ έκανε το 1-0. Για ακόμη μία φορά φαίνεται ότι η ομάδα του Βαλβέρδε είναι δουλεμένη στις στιμένες φάσεις. Δεν το πανηγύρισε ο Ράφικ Τζιμπούρ. Δεν το πανηγύρισε, είναι κατά της πρώην ομάδας του. Συνηθίζει να πετυχαίνει γκολ κατά των πρώην ομάδων του Τζιμπούρ. Είναι το κόρνερ στο δεύτερο λεπτό από τον Ιμπαγάσα. Η πρώτη κεφαλιά από τον Μοντέστο. Τον έχει χάσει ο Νασούτη. Η δεύτερη από τον Τζιμπούρ. Επίσης τον έχει χάσει ο Λαγός. Το πάρτι αρχίζει από το δεύτερο κιόλας λεπτό με σκόρερ τον Αλγερινό. Εδώ θα φανεί η πρώτη κεφαλιά. Δεύτερο δοκάρι, η δεύτερη κεφαλιά από τον Τζιμπούρ. 1-0 ο Ολυμπιακός στο δεύτερο λεπτό. Δεύτερη στημένη φάση στο 7ο λεπτό. 2-0 από τον Μέλμπερκ. Πάλι από φάουλ του Ιμπαγάσα, από σέντρα του Ιμπαγάσα. Αυτή τη φορά ο Ματέος έχει χάσει τον Μέλμπερκ, ο νεαρός Ισπανός, ο οποίος δεν ήταν καθόλου καλό στο παιχνίδι. Βλέπετε, κρατάει όλους τους παίκτες του Ολυμπιακού μέσα στο παιχνίδι, καθώς έχει πάρει βάθος. Χάνει και τον Μέλμπερκ 2-0 από τον Σουηδό, που πανηγυρίζει σήμερα την πρώτη κατάκτηση τίτλου στην καριέρα του. Δεν είχε κατακτήσει πρωτάθλημα ποτέ. Ούτε στη Γιουβέντους τίποτα. Ούτε. Τίποτα. Ήταν στη δεύτερη κατηγορία με τη Γιουβέντους. Την πρόλαβε στα χειρότερά της. Δεν πήρε και πρωτάθλημα, εντάξει. Κοντρά συναισθημάτων, βλέπουμε δεξιά τον Μανόλο Χιμένεθ, αριστερά τον Ερνέστο Βαλβέρδε. Η ΑΕΚ που θεωρείται ότι είναι δυνατή στις στιμένες φάσεις. Εκεί όμως φάνηκε πολύ αδύναμη σήμερα. Ένα σουτ του Μπαχά θα περάσει έξω στο 11ο λεπτό. Για πρώτη φορά προσπάθησε να απειλήσει η ΑΕΚ. Και άλλο πρόβλημα από στιμένη φάση για την άμυνα των φιλοξενούμενων. Ο Μέλμπερκ εδώ αστόχησε και αφού είχε απαλλαχθεί πάλι από το μαρκάρισμα του Ματέος, χάθηκε αυτή η ευκαιρία. Λάθος από τον Λαγό. Στο 18 είμαστε. Κλέβει ο Ιμπαγάσα. Η πάσα του Φουστέρ στον κενό χώρο. Ο Μιραλάς από πλάγια προσπαθεί να απειλήσει τον Σάχα, ο οποίος μπλοκάρει. Ακόμα μεγαλύτερο λάθος όμως θα είναι το επόμενο. Από το γύρισμα του Λαγού, ο Σάχα σημαδεύει τον Τζεμπούρ. Αυτός αμέσως βρίσκει τον Φουστέρ. 3-0 για τον Ολυμπιακό. Στο 18 ήδη το μάτς έχει εξελιχθεί σε περίπατο των ερυθρόλευκων. Και από εδώ φάνηκε σιγά σιγά ότι η βραδιά θα ήταν πολύ δυσάρεστη για την ΑΕΚ και πολύ ευχάριστη για τον Ολυμπιακό. Μόλις αυτό το χρονικό σημείο με το σκορ 3-0 υπέρ του Ολυμπιακού, αυτές ήταν οι σκέψεις νομίζω όλων. Ο Τζεμπούρ γίνεται δημιουργός. Ο Φουστέρ εκτελεί στο ένατο γκολ του στο πρωτάθλημα. Ο Νταβίτ Φουστέρ, από τους πολυτιμότερους παίκτες στη σεζόν για την ομάδα του Βαλβέρδε, αν και αμφισβητήθηκε στην αρχή της χρονιάς. Ξανά βλέπουμε η πάσα από τον Τζεμπούρ. Πάλι ο Ματέος δεν προλαβαίνει τον Φουστέρ. 3-0 στο 18. Και ξανά βλέπετε ότι ο Μανόλο Χιμένεθ δεν μπορεί να πιστέψει τα λάθη στην άμυνα της ΑΕΚ. Και ο Ερνέστο Βαλβέρδε βέβαια πανηγυρίζει. Το 33 ακυρώθηκε γκολ της ΑΕΚ από κεφαλιά του Καφέ. Ο Παμπορίδης έχει σφυρίξει φάουλ για τράβηγμα του Ντιόπ στον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Ακυρώνεται το γκολ της Ένωσης. Και στο 35 η παλιά από τον Γκερέιρο στον Μπαχά έχει διαβάσει τη φάση ο Πάρντο και διώχνει σε πλάγιο. 3-0 το αποτέλεσμα του ημιχρόνου. Η ΑΕΚ που έβαλε το Λιμπερόπουλο στο γήπεδο αντί του Γκερέιρο στο δεύτερο μέρος και ο Ολυμπιακός της έδωσε χώρο για να χτυπήσει αντεπιθέσεις. Ένα σουτ του Μπαχά στο 52 δεν ανησύχησε τον Πάρντο. Και στο 55 κόρνερ από τον Φουστέρ. Ο Χολέμπας ανενόχλητος από τη μικρή περιοχή για ακόμη μία φορά. Η άμυνα της ΑΕΚ είναι απούσα σε στημένη φάση. Ο Γερμανός όμως αστοχεί. Βλέπετε ότι ο Μανολάς δεν σηκώνεται καν. Και από πολύ πλεονεκτική θέση. Χάνεται η ευκαιρία. Και στο 60 ο Ολυμπιακός χτυπάει στην κόντρα επίθεση. Η μπαλιά είναι από τον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Ο Τζεμπούρ θα αποφύγει τον Μανολά και θα πετύχει ένα καταπληκτικό γκολ. 4-0. 10ο γκολ του Αλγερινού στο πρωτάθλημα. 5ο με τον Ολυμπιακό. Όλα είναι σε ντέρμπι με Παναθηναϊκό, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ και Άρη. Άρα... Πολύ κρίσιμα γκολ από τον Ράφικ Τζιμπούρ, ο οποίος παίχτης καταλήτης. Υπερπολίτιμος προφανώς. Παίχτης καταλήτης. Μεταγραφή του Ιανουαρίου που ήταν καταλυτικής σημασίας για τον δικαίωση για τον Βαλβέρδε, καθώς θυμίζω ότι από την ΑΕΚ έφυγε ως το κακό παιδί ο Ράφικ Τζιμπούρ. Στον Ολυμπιακό όμως βοήθησε τα μέγιστα για την κατάκτηση του τίτλου και είμαι σίγουρος. Καλά, κανείς δεν αμφέβαλε στην ΑΕΚ για την ποδοσφαιρική του αξία. Άλλα ήταν τα προβλήματα, αλλά για την ώρα μια χαρά, ήρεμος είναι. Θα κερδίσει και την ανανέωση του συμβολαίου του το καλοκαίρι με τον Ολυμπιακό. Έτσι. Βλέπουμε ξανά και ξανά πραγματικά ένα υπέροχο γκολ. Στην απέναντι γωνία του Σάχα δεν μπορούσε να αντιδράσει ο Αργεντινός σε αυτό το σουτ. 4-0. Εδώ είναι το 5ο γκολ του Ολυμπιακού. Χάνει τη φάση ο Νασούτη. Ο Μιραλάς κάνει την κίνηση. Ο Τζεμπούρ φέρνει την μπάλα στα αριστερό και κάνει το 5-0 ο Βέλγος στο 13ο του γκολ
στο πρωτάθλημα. Ο Κέβιν Μιραλάς βάζει και αυτός το όνομά του στη λίστα των σκόρερ σε αυτή την εκπληκτική παράσταση των γηπεδούχων του Ερνέστο Βαλβέρδε. Έκσταση στο γήπεδο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Αν μου επιτρέπεις, φαίνεται και είναι προσωπικό γκολ του Μιραλάς, όμως και σε αυτό το τέρμα ο Τζιμπούρ έχει κάνει κίνηση. Βεβαίως. Και έχει ανοίξει την άμυνα. Το παραμυντικό μαζί του, σωστά. Η κίνηση τραβάει και τους δύο αμυντικούς και του δίνει το δικαίωμα να τη φέρει στο αριστερό και να τελειώσει τη φάση. Ωραία και η προσποίηση του Βέλγου πάντως. Άρα σχεδόν σε όλα τα γκολ ο Τζιμπούρ είναι καθοριστικός. Βλέπουμε ξανά το 5ο γκολ του Ολυμπιακού στο 67. Στο 71 θα πετύχει γκολ και ο Χολέμπας. 6-0, μισή ντουζίνα γκολ για τον Ολυμπιακό εναντίον της ΑΕΚ. 3 γκολ στο πρώτο ημίχρονο, 3 γκολ μέσα σε 9 λεπτά στο δεύτερο. Το πάρτι στις εξέδρες του γηπέδου Γεώργιος Καραϊσκάκης έχει αρχίσει για τους φίλους του Ολυμπιακού. Είπαμε η πιο ευρεία νίκη με αντίπαλο την ΑΕΚ σε εντός έδρας παιχνίδι του Ολυμπιακού. Ισοφάρισε το ρεκόρ 30 χρόνια μετά τη σεζόν 80-81, τον γκολ από τον Χολέμπας. Και δεν νομίζω να κάνω λάθος. Είναι η μεγαλύτερη νίκη φέτος του Ολυμπιακού στο πρωτάθλημα. Το 71, βεβαίως. Ο Ολυμπιακός που έχει την καλύτερη επίθεση και την καλύτερη άμυνα του πρωταθλήματος. Ένα σου του Λιμπερόπουλου πέρασε έξω, διαδικαστικού χαρακτήρα τα υπόλοιπα λεπτά στην αναμέτρηση. Και στις καθυστερήσεις, το γύρισμα από το Λαγό δεν μπόρεσε ο Λιμπερόπουλος να τελειώσει τη φάση. Τελικό αποτέλεσμα 6-0. 13ο πρωτάθλημα στα τελευταία 15 χρόνια για τον Ολυμπιακό.